ρωτήσω, σε γέμισε μορμή ο τροχός κάποιου τεχνίτη, όμως ήδη τι μέσα απολαμβάνεις. Ας ξεχυθεί η λάμψη σου, γοργά. Τη ανταρσία θα δώσει το σινιάλο, γιατί από σένα δεν κρατούμε μυστικό. Κι όταν στα δώματά μας, στις Αφροδίτης τους ρυθμούς, ανάσκελα παινιόμαστε, τεντώνοντας, ζαρώνοντας τα σώματά μας, εσύ, βουβός πάντα μας επιβλέπεις και φεύγεις στους απόκρυφους μυχούς ένα χάδι μανοκελικό, την τρίχα που δροσάτη εκεί βλασταίνει. Μα κι όταν στα κελάρια μπαίνουμε κρυφά, να δράξουμε κρασί και στάρι, παραστέχεις, χωρίς ποτέ στους άντρες τίποτα να προδώσεις. Γι' αυτό θα μάθεις τι αποφασίσαμε οι φίλες μου κι εγώ, στην τελευταία γιορτή της Αθηνάς, που ήταν μόνο γυναίκες μαζεμένες. Όμως καμιά από αυτές που θα έπρεπε να έρθουν δεν φάνηκε. Αν και ξημέρωμα γοργάζει γόνη και σύντομα η συνέλευση θα αρχίσει. Ξέχασαν που να πάρει οργή πως από νωρίς πρέπει να πιάσουμε τις θέσεις. Τι να συμβαίνει. Μήπως δεν έγραψαν τα ψεύτικα τα γένια όπως συμφωνήσαμε. Ή μήπως δεν κατάφεραν τα ρούχα των ανδρών τους να κλέψουν. Μα ένα φανάρι σαν να βλέπω να προβαίνει. Καλύτερα να τραβηχτώ στην άκρη. Άντρας μην είναι αυτός που εδώ ζυγώνει. Ακούσατε, είναι ώρα να βιαστούμε. Λάλησε ο Κήρυκας για δεύτερη φορά. Κι εγώ τη νύχτα ολάκερη ξαγρύπνησα για να σας καρτερώ. Που είναι η γειτόνισσα. Τη θύρα της θα γρατζουνίσω απαλά. Να βγει κρυφά από τον άντρα της και να έρθει. Η Κλιναρέτη. Η Κλιναρέτη και ο Σωστράτη βλέπω να έρχονται. Και η Φιλευνίτη το κατόπι ακολουθάει. Έπεσε τα παπούτσια μου σαν άκουσα να κρατσουνά στην πόρτα. Αχ, καλή μου, δεν πρόλαβα να κοιμηθώ καθόλου. Ο άντρας μου είναι από τη Σαλαμίνα και όλη τη νύχτα πάνω μου γυμνάστηκε στραβώντας μου το στρώμα το κουπί. Μόλις αποκοιμήθηκα, του σούφλωσα τα ρούχα του και να με. Το υπνοβάτη η γυναίκα, η μελιστήχη. Κοίταξε τη μελιστήχη, το υπνοβάτη τη γυναίκα. Με τις αρβίλες του άντρα της πώς τρέχει. Ξέφυγε χωρίς μεγάλο κόπο. Ήρθε και η Γεφιστράτη, η ταβερνάριτσα. Κρατάει πάνω με και σκοντάψε. Να και οι γυναίκες του Φιλοβόρητου και του Χεριτάδη. Το άνθος της πόλης έχει μαζευτεί. Αχ, είδα και έπαθα καλή μου να ξεφύγω. Ο άντρας μου έκανε γαργάρες όλη νύχτα, γιατί το βράδυ στο πιωτί του καταβρόχτησε μισό βαρέλι μπακαλιάρο με τουρσί. Για πέστε μου μιας που είστε μαζεμένες. Πράξατε όλα που είχαμε πει στην τελευταία συνάντησή μας. Εγώ είμαι και πρώτα στις μασχάλες. Τις άφησα τις τρίχες να μακρύνουν, ζούγκλα σωστή. Έπειτα, σαν κινούσε ο άντρας μου να πάει στην αγορά, εγώ πασαλιβόμουν με τη γανόλαδα και ξάπλωνα γυμνή στον ήλιο να μαυρίσω. Και εγώ το ίδιο. Σειράφια, ελαφρόπεδες και αποτελειωτικά επέταξα από το σπίτι μου με λύσα. Και να, άντρας σωστός. Στις τρίχες του Τα γένια όμως τα φέρατε μαζί, όπως αποφασίσαμε όλες τότε. Κάτι είναι κάτι. Δες, σαν τράγος θα είμαι. αμυντική μου, πιο μακριά και από το Ποσειδόνι. Εσείς οι άλλες τα έχετε όλα ετοιμάσει. Ναι, λένε ναι. Νεύουν το τα κεφάλι. Η αγωνία της τάραξε λιγάκι. Όσο για τα άλλα, τα βλέπω μονάχη. Σπαρτιάτικα παπούτσια, ρούχα αντρικά. Μπράβο, μπράβο. Εγώ έκλεψα και τη μαγκούρα του Λαμία, κατασλιαζόταν σε ένα φάγκο. Είναι η μαγκούρα που πάνω της βαστιέται και παίρνει φόρο να σπιχτεί σαν γλάνι. Να λείπουν τα αστεία. Καιρός για δράση. Όσο τα αστέρια φεύγουν ακόμα στον ουρανό. Μην ξεχνάτε πως από νωρίς αρχίζει η συνέλευση του Δήμου. Ναι, μα το Δία πρέπει να βιαστούμε να πιάσουμε τις μπροστινές τις θέσεις. Εγώ, επειδή δεν αγαπάω τα χασομέρια, την ώρα που τόσοι άλλοι θα μιλάνε, πήρα λίγο μαλλί για να το γνέφω. Μαλλί! Μες στη συνέλευση του Δήμου επί όχι. Δεν μπορεί να έρθει γιατί. Θα ακούω
χειρότερα αν γνέφω και λιγάκι. Θα πει χειμώνα, στα παιδιά μου είναι γυμνά. Να γνέφει θέλει, ορίστε. Δεν πρέπει το δαχτυλάκι της να δουν οι άντρες. Καλά θα την παθαίναμε αν την ώρα που όλος ο Δήμος θα είναι μαζεμένος. Κάποια από εμάς τους πάγκους καβαλώντας σήκωνε το χιτόνα της ψηλά και έδειχνε τη χαράδρα της στον κόσμο. Αν όμως θέσεις πιάσουμε νωρίς, με ρούχα αντρικά και γένια κολλημένα, πως όλοι οι άντρες θα νομίζουν ότι είμαστε. Έτσι λοιπόν, με τη βοήθεια των θεών, τη μέρα αυτή που τώρα ξημερώνει, τολμήμα τέτοιο θα να πράξουμε που μήτε ακούστηκε, μήτε και γίνει. Την εξουσία στην πόλη εμείς θα πάρουμε. Γιατί κατά πού πάμε τώρα, ούτε με τα πανιάρι μερίζουμε, ούτε με τα αυτιά. Εμπρός λοιπόν. Εσύ που έχεις κουράγιο. Θες να μιλήσεις? Μα τι, και ποια από εμάς δεν ξέρει να μιλάει. Και πώς εμείς γυναίκες θα μιλήσουμε? Άπλερες και τρυφερές. Λοιπόν, πως όποια από τους νέους μας καλύτερα κουνιούνται, αυτή είναι και στη γλώσσα η δυνατότερη. Εμείς θα το έχουμε το κούνημα στο αίμα μας και τα καλή μας. Δεν το ήξερα. Για λες τι αγαθιάρα πούμε. Γι' αυτό λοιπόν εδώ όλοι μαζευτήκαμε πρόβα για την αγορά. Ναι. Εμπρός, δέστε τα γένια σας και αρκινήστε. Και όποιο από τις άλλες να μιλήσει επιθυμίας, μην διστάζει. Να πούμε. Μα τι, και ποια από εμάς δεν ξέρει να μιλάει. Εμπρός είπαμε. Εσύ που έχεις κουράγιο. Φόρεσε και το στεφάνι. Γιατί πρέπει πάντα να το φορούν οι λίτρες όταν μιλάνε. Και εμείς οι άλλες. Ας δέσουμε τα γένια, ίσια κάτω από το πηγούνι. Κοιτάξτε, ναι. Συγχώρα με καλή μου, δεν μπορώ. Τα γέλια να κρατήσω, δεν μπορώ έτσι. Και γιατί παρακαλώ? Καλά, μαράκια και σου ποιες ψητές θα ρω βλέπω από το Να λείπουν οι εξυπνάδες. Θα αρχίσουμε. Ο ιερέας να έρθει για τον εξαγνισμό. Τι θα θυσιάσουμε καλέ, εμπόδια ή τραγή. Όχι. Για εκείνα σαν εσένα. Είπα ησυχία. Τι σαβορεύειν βούλετε. Εγώ. Φόρεσε το στεφάνι και οι θεοί βοηθήσου. Σε ακούμε. Εντάξει. Λέγε λοιπόν. Πού είναι το κρασί. Πρώτα να πιω. Κρασί ζητάει, τα ακούσατε. Γιατί όχι, μα την πίστη μου, δεν πίνουν στη συνέλευση κρασάκι. Εσύ τι λες, πως πίνουνε. Το δίχως άλλο, μα την νάρτε μη κι ανέρωτο. Αφού και οι αποφάσεις όπου παίρνουν είναι τρελές σαν αποφάσεις μεθυσμένων. Έχω ακούσει πως κάνουνε σπονδές και προσευχές. Αν είναι να μην πίνουνε κρασί, τότε τι θέλει τόσες τελετουργίες. Έπειτα σκυλοβρίζονται σαν μεθυσμένοι. Και όσους αρχίσουν να βρίζουν και στο πάτωμα να λιλοδέρνονται και να κυλιούνται, αυτούς τους έρνουν έξω οι τοξότες που βρουν την τάξη. Κάτσε κάτω, τίποτα δεν αξίζει. Αν είναι εδώ να ξερατώ την δίψα, καλύτερα να μου λείπαν τα γένια. Είναι κανείς άλλος που θα θέλει να μιλήσει? Εγώ. Μπρος. Η ώρα βιάζει. Κοίτα να μας τα πεις ίσια και ανδρικά. Πάρε και το στεφάνι και στήριξε το κορμί σου στο μπαστούνι. Σε ακούμε. Θα ήταν καλύτερα για με αν κάποιος άλλος ρήτορας με εμπειρία και τόλμη τα σοφάει συμβούλευε ώστε ήσυχος να κάτσω στη γωνιά μου. Μα μιας που εδώ μπροστά σας στάθηκα, θα πω τη γνώμη μου μεθαύριο. Δεν δεν σωστό μες στις ταβέρνες πηγάδια για νερό να ανοίγουνε. Δεν τα βαστάει η ψυχή μου. Αγανακτή. Μα τη θεά της λεχονάς δεν πρέπει. Να τη θεά της λεχονιάς. Χάθηκες δύσμερη, βουλιάξαν όλες. Γιατί, εγώ δεν ζήτησα κρασί. Μα άντρας εσύ. Με τη θεά της λεχονιάς ορκίστηκες. Κανείς δεν είναι λάνθος τους. Μα τον Απόλλωνα ήθελα να πω. Πάμε, κατέβα. Όχι. Δώσε μου το στεφάνι. Θα το ξαναπώ. Εγώ λοιπόν πιστεύω, γυναίκες, γίνομαι καθόσαστε πως πρέπει. Αγιόμυρη, τι λες. Άντρες σκληρούς εδώ, γυναίκες ονομάζεις. Αυτός εκεί με το φαρδί ποπό με μπέρδεψε. Τον είδα που μάδαγε τα φρύδια του και είπα πως προς οι γυναίκες προτιμήσω. Κάτσε κάτω. Δεν μένει άλλο. Παρά εγώ θέλω να μιλήσω. Φόρεσα και το στεφάνι. Ησυχία. Πρώτα, το βλέμμα στους θεούς θα στρέψω.
για να παρασταθούν βοηθοί. Όπως εσάς, έτσι και με καίει η αγωνία για την πόλη. Λιώνω, θλίβομαι και υποφέρω βλέποντας τη σαπίλα που τη δέρνει. Και για όλα τούτα φταίνει η κακή αρχηγή που αυτή διαλέγει. Κι αν ένας μια φορά ικανός φανεί, 10 φορές χειρότερος θα βγει στο τέλος. Στον άλλον αν στραφείς, είναι η καταστροφή σου. Άχαρο έργο στους ανθρώπους σαν εσάς, στιφούς με θάρρος συμβουλές κανείς να δίνει. Εσείς μισείτε όποιον το καλό σας θέλει και ταπεινά παρακαλείτε την αρχηγία να πάρουν όσοι υποθούν κακό για σας. Είναι καιρός που δεν έκαναμε συνέλευση. Το ξέραμε όμως όλοι πως δεν πηγαίναμε καλά. Τώρα όσο έχουν μπουκωθεί με χρήμα δεν μιλούν και όσοι δεν πήρανε φωνάζουν. Όχι για αυτής της πόλης τα δεινά, μα γιατί έξω από το χορό αυτοί έχουν μείνει. Ναι, μα την Αφροδίτη. Σωστά μιλάς. Στην Αφροδίτη ορκίστηκες άντρας εσύ. Καθήκαν όλων τέτοιο όρκο στο Δήμο. Μα δεν θα το έλεγα στη σύναξη ποτέ μου. Καλύτερα είναι να το ξεσυνηθίσεις. Πριν κλείσουμε τη νέα συμφωνία όλοι φωνάζουν «Μόνο αυτή μας σώζει!» Και όταν με τους εχθρούς μας συμμαχήσαμε, ούρλιαζαν όλοι. Ήρθε η καταστροφή! Και έψαχναν να βρουν ποιος τους το πρότεινε. Μα το είχε σκάσει αυτός, άντε να τον βρεις. Σαν είναι να αρματώσουμε καράβια, σκούζουνε οι φτωχοί. Ναι! Γιατί λεφτά θα πάρουν. Αλλά οι πλούσιοι δεν το θέλουν, γιατί τα έξοδα για φταρμάτωμα σε αυτούς θα πέσουν. Τι μυαλωμένος άντρας. Μπράβο. Τώρα με παίρνεις σωστά. Και για όλα τούτα είστε υπεύθυνοι εσείς πολίτες της Αθήνας. Εσάς σας νοιάζει μόνο να είναι η τσέπη σας γεμάτη και αφήνετε το κράτος μας να σέρνετε σαν αντιπάγους του πανηγυριού που τσά στραβά σε σαπισμένα ξυλεπόδερα που τρέμουν. Υπάρχει σωτηρία. Ακούστε και θα βγείτε κερδισμένοι. Να παραδώσετε προτείνως στις γυναίκες σήμερα αμέσως στην κυβέρνηση της χώρας. Έτσι κι αλλιώς η πείρα δεν τους λείπει, αφού στα σπίτια αυτές τη διαχείριση έχουν. Μπράβο σας! Ναι, Ρατοδία, αληθινά όσα λέει. Για λέγε ναι μου, σ' ακούμε. Παρακάτω. Εδώ είναι σχέδιο τρανό. Πολίτες, ησυχία. Και ότι οι γυναίκες πολύ πιο άξιες είναι από εμάς, ευθύστε να αποδείξω. Και πρώτα τα μαλλιά και τα λινάρια βουτάνε στο ζεστό νερό σαν είναι το συνήθιο. Και δεν ζητάνε καινούρια συστήματα να σκαρώσουν. Ενώ η πολιτεία των Αθηναίων, κι αν έχει κάτι τι σωστό, πασχίζει πάντα να τα αλλάξει. Και ένα νέο, χειρότερο όμως σύστημα ζητά. Αυτές σαν μαγειρεύουν στέκουν. Όπως πάντα. Στολίζονται και βάφονται. Όπως πάντα. Κουτσομπολεύουν όλους. Όπως πάντα. Παίζουν παιχνίδια τυχερά. Όπως πάντα. Αρώματα ψωνίζουν. Όπως πάντα. Τα κρυφοκοιτάνε. Όπως πάντα. Τους άντρες τυρανούνε. Όπως πάντα. Έχουν και τους εραστές τους. Όπως πάντα. Και όταν πηδιούνται, φτιάχνονται. Όπως πάντα. Σε αυτές λοιπόν να παραδώσουμε την πόλη χωρίς λόγια πολλά. Δίχως φόβος κανείς το δισταγμό να φέρει. Και μην ξεχνάτε πως αυτές σαν μάνες άλλο δεν θα έχουν σκοπό παρά να σώζουν τους στρατιώτες που είναι παιδιά τους. Όσο για το να βρίσκουν λεφτά, Κανείς καλύτερα να τους δεν το πετυχαίνει. Και όταν αυτές τη χώρα κυβερνούν, Κανείς ποτέ δεν θα τις ξεπεράσει. γιατί μας τόρισε σωστές στην απάτη. φτάνουν αυτά. Στα λόγια μου αν πιστείτε, ευτυχισμένοι θα να ζήσετε για πάντα. Μπράβο, χρυσή μου, μπράβο, αγόρα. Πατέλα, πάμε τόσο ωραία να ρητορεύεις. Τα χρόνια των διωγμών έμεινα πρόσφυγας με τον άντρα μου 6 μήνες στην Πνίκα. Εκεί νύχτα και μέρα ακουγαρίτορες, ώσπου στο τέλος τους πήρα όλα τα τερτύπια. Δεν είπες όμως λέξη για το πρόγραμμα που θα εφαρμόσουμε. Παρότι όλοι πιστεύουν πως μονάχα στα παλιά πιστεύουμε, εμείς θα αλλάξουμε τα πάντα, δεν είναι έτσι? Ας πάρουμε την εξουσία στα χέρια και τα προγράμματα τα αναγγέλουμε κατόπιν. Κι ύστερα εμείς, εσένα θα διαλέξουμε αρχηγό. Θα μεγαλόπνο σχεδιάσουν να εφαρμόσεις. Πες μου όμως, αν ο βιβλιοπόλης ο Άδωνης, που στις αντιλογίες είναι πρώτος, αρχίσει να σε βρίζει, τι θα πεις? Μα βέβαια ότι είναι βλάκας. Αυτό το ξέρουν όλοι. Και ακόμη ότι είναι λυσάρης και τρελός. Γι' αυτό είναι
σέρνουν. Θα τους βαράω με τους αγκώνες στα πλευρά, στη μέση όμως κανείς δεν θα μ' αγγίξει. Και εμείς σταθείτε θα φωνάξουμε. Έσχος! Έσχος! Όλα τα κανονίσαμε με τάξη. Ξεχάσαμε όμως κάτι σοβαρό. Όταν ο Κήρυκας θα πει ψηφίστε και οι άντρες όλοι θα σηκώσουν τα χέρια, μην τύχει και καμιά μας ξεχαστεί και από συνήθεια τα πόδια της σηκώσει. Δεν κάνει, είναι κακό. Πολύ σωστά. Τώρα όμως, ξεδιπλώστε τα μανίκια, μαζέψτε ως τον αστράγαλο το ρούχο, φορέστε τις αρβίλες με καμάρι, να μοιάζουμε με άντρες νησταγμένοι, που βλαστημώντας για τη σύραξη κοινάμε. Εμπρός, δέστε τα γένια σας, μη μας προδώσουν. Ρίχτε στους ώμους τα τσόκκινα παλτά. Φορέστε τα καπέλα στο κεφάλι και στηριγμένα στα ροζιάρικα ραβδιά βαδίστε στη συνέλευση με βήμα κουρασμένο. βροντώντας με το πόδι το ρυθμό σε ένα παλιό πολεμικό τραγούδι. Εμπρός! Μη χάνουμε καιρό. Οι φίλες μέσα από τους αγρούς θα έχουν μαζευτεί κιόλα στην πνίκα. Έτοιμοι όλοι. Πάμε. Εμπρός άντρες εσείς, άντρες κοινάμε. Το νέο σας γένος, μην ξεχνάτε, και ότι του σκοταδιούν τόλμη επέτυχε, κοιτάξτε μην προδώσει το λιόλουστο της μέρας φως. Με ένα τραγούδι αντρικό ας χαιρετήσουμε τη μέρα αυτή της νίκης που προβαίνει. Στη σύναξη πάμε μορμοί, σαν τους άντρες τη λίγδα και δρόμα, τα πόδια στο κόμμα βροντάμε, τρομερές στη μορφή υπερβομών και εστιών. Θα ψηφίσω το ρέμα των καιρών, τα σχεδία των γυναικών, των γυναικών, των γυναικών. Τον αντρών, τον αντρών. Αυτό ποτέ δεν το ξεχνάμε. Οι άντρες που γέννησε η γη. Γιατί νέο σκοπό θα αυτά. Πρώτα ο μισθός ήταν μικρός, στη σύναξη δεν κοίναγε κανείς. Να πάει τώρα το χρήμα, είναι σαν πύργος, δεν ξέρει ποιος να πρωτοφάει. Τώρα το χρήμα είναι σαν πύργος, δεν ξέρει ποιος να πρωτοφάει. Υπερβομών και εστιών θα ψηφίσω το ρέμα των καιρών, τα σχεδία των γυναικών, των γυναικών, των γυναικών. Υπερβομών και εστιών θα ψηφίσω το ρέμα των καιρών, τα σχεδία το πιο καλό, το πιο καλό, το πιο καλό. Τα σχεδία το πιο καλό, το πιο καλό, το πιο καλό. Πραξαγόρα! Πραξαγόρα! Πού τρέχει, πού γυρνά, πού είναι η κυρά μου? Πραξαγόρα! Πράξα! Για δες που πάει να ξημερώσει κι ούτε που φαίνεται. Κι εγώ που ήθελα από ώρα να τα κάνω, σφιγγόμουν και έλεγα άσε, θα τα κρατήσω. Μα ξάφνου, πραφ, ο κίνδυνος ζυγώνει. Ψάχνω λοιπόν στα σκοτεινά τα ρούχα μου για να βρω, σκοντάφτω εδώ, σκοντάφτω εκεί, του κάκου. Παλτό, μαγκούρα, ρούχα και παπούτσια κάναν φτερά. Στον άνεμο χαθήκα. Στην πίσω πόρτα όμως τα σκατά βροντούσαν. Τι να έκανα λοιπόν? Αρπάζω αμέσως πασούνια, μισοφόροι, ό,τι βρίσκω και τρέχω να προλάβω το κακό. Αχ, πού να βρει πια κανείς τη σήμερα ημέρα τόπο ανοιχτό να πάει να λαφρώσει. Ω νύχτα σκοτεινή, στάσου βοηθός μου και μην αφήσεις το προδοτικό το φως να σε σκορπίσει ώσπου να τελειώσω. Προστάτεψέ με από το βλέμμα σου κοιτούν.
Στα χρόνια μου λαχτάρισα γυναίκα. Τράβατα τώρα. Ποιος ξέρει τι σκαρώνει. Όμως τα λόγια σώνουν πια. Καιρός για δράση. Ποιος είναι εκεί? Δεν είσαι ο Βλέπυρος, ο γειτονάς μου. Ναι, Ματωδία, εγώ. Και τι είναι τούτο το ρουχαλάκι που φοράς? Πώς είναι νηφικό με λουλουδάκια? Όχι, άνθρωπε μου, της γυναίκας μου το ρούχο. Το δικό σου πού είναι? Πού να ξέρω. Το γύρεψα παντού, μα δεν το βρήκα. Και τη γυναίκα σου γιατί δεν ρωτάς να μάθεις? Μα τι να ρωτήσω, αφού δεν είναι σπίτι. Τη νύχτα βγήκε. Για καλό δεν θα είναι. Εγώ λοιπόν τα ίδια έχω πάθει. Ναι, μα το Ποσειδώνα έφαγα το κόσμο. Δεν βρήκα το παλτό μου πουθενά. Ούτε καν τα παπούτσια. Δεν είναι έσχο να κυκλοφορώ στις υπόλοιπες πλάκες. Γι' αυτό φόρεσα. Και εμένα μου πήρε τις φορτιάτικες μου τις αρβίλες. Όμως μου ήρθε ξάφνου να τα κάνω. Τα κόκκινά της τα πασούνια φόρεσα. Και ήρθα τρεχάτος να μην λένε το στρώμα μας μια που είναι καθαρό. Μήπως πήγε σε καμιά φίλη να πάρουν πρωινό μαζί? Ναι, ναι, κακή δεν είναι από όσο ξέρω. Α, τώρα είναι η ώρα στη συνέλευση να πάω. Κάνει το πανοφόρι μου να βρω. Γιατί δεν έχω κι άλλο. Πώς θέλω σου. Σιθαρώ πως παραμάρει ολόκληρο από εκεί πίσω σου βγάζεις. Τι λες, δεν έχω αρχίσει ακόμη. Την έξοδο της τούμπος ένα κλάδι. Πήγαινε στο καλό, θα έρθω κι εγώ σε λίγο, ευθύς θα ξαλαφρώσω από το κακό. Καλή σου επιτυχία. Αχ, μα το Διόνυσο, θα σκάσω δόλιος. Τα ρόγια πάντα η τρύπα μου έχει φράξει. Να ήταν μόνο για τώρα, δεν θα με πείραζε, μα σαν θα τρώω στο μέλλον δεν θα βγαίνουν ποτέ τους τα χνηστά λουκανικά μου. Ένα γιατρό, φωνάξτε μου. Γιατρό! Μα ποιον? Του πισινού τα μυστικά ποιος ξέρει? Ένα πισινολόγο. Το δόκτωρα Ψινάκη. Μπα, ούτε κι αυτός μπορεί να βοηθήσει. Όφρης μακάρι στη θέα της λεχονιάς, μονάχα εσύ μπορείς να με λυτρώσεις. Λευτέρωσέ με. Στο δίκαιο αγώνα μου πρόστραμε εσύ, συμπαραστάτης και οδηγός. Ρε εσύ τι κάνεις? Θα το πακοπρίζεις? Μπα, τέτοιο πράγμα εγώ. Όχι πια. Μα το Δία τελείωσα. Και το σηκούν της γυναίκας φοράς? Μες στο σκοτάδι φόρεσα ό,τι βρήκα. Και εσύ από πού με το καλό? Τη συνέλευση. Τέλειωσε κιόλας. Τώρα. Και πρόλαβες τουλάχιστον να το πληρωθείς? Ούτε τέτοια τύχη. Άργησα να πάω. Τώρα την άδεια τσέπη μου κοιτώντας, το βλέμμα κατεβάζω από τροπή. Αλλά τόσο πολύ ήταν μαζεμένοι. Πολύ. Γέμισαν οι δρόμοι ως πέρα. Και εμείς, σε ένα φεγγίτι πάνω στριμωγμένοι, κοιτάγαμε από κάτω τα λεφόσια που σηκώναν. Και λέγαμε, τσαγκαράδες πως θα είναι. Γιατί ήλιος δεν τους είχε δει ποτέ. Πιάσαν τις θέσεις μας, πήραν τα λεφτά μας και εμείς δίχως λόγο βρίζαμε αγανακτισμένοι που ξυπνήσαμε νωρίς. Δηλαδή, αν πάω τώρα κι εγώ, δεν πρόκειται το τριόβολο να πάρω? Ούτε ένα δίλεπτο. Μα δεν θα το έπαιρνες ακόμα κι αν αλώσω πετεινός για δεύτερη φορά. Αλή μου δυσμυρός. Αλή και τρισαλή. Κλάψε και σπάραξε καρδιά για τη ψυχή στα πάθη. Βρούξε βαρύνα να σας πω. Το τριόβολο εχάθη. Εσχύλος. Τι λες? Ναι, ναι. Μα τι στο διάταγο τους ήρθε να πάνε όλοι στη σύναξη νωρίς? Και το ρωτάς. Αφού οι αρχές αποφάσισαν τη γνώμη να ρωτήσουν του λαού πώς θα σωθεί η πόλη, τι άλλο θέλεις? Και πρώτος σύρθηκε στο βήμα εκείνος ο Συμπλιάνης, ο Κυριάκος. Και από παντού αρχίσαν γέλια και φωνές. Αυτός τις τσίμπλες να κατρέψει δεν μπορεί και θα κατρέψει τα κακά της πόλης. Έκοψε αυτός και ρώτησε το πλήθος. Τι πρέπει το λοιπόν να κάνω τώρα? Σκόρδο, τσουκνίδα, πιπεριά και δράγγινο. Να κοπανίσει σε βαθύ κουτί
Και κάθε βράδυ πριν να κοιμηθείς, τα μάτια σου καλά να λύνεις. Να τι θα του λέγανε ένα κοντά του. Ύστερα ανέβηκε στο βήμα Κουτσουμπέου. Κι ήταν γυμνός όπως τουλάχιστον μας φάνηκε. Αυτός όμως επέμεινε πως φόραγε παλτό. Μα από το ρούχο οι τρύπες ήταν πιο μεγάλες. Καλώς. Ας είναι. Ξεροκατάπια λοιπόν και είπε: «Το βλέπετε, πολίτες της Αθήνας, πως σωτηρία τρανταχτή μου μένει. Μονάχα ένα σας λέω. Το κράτος είστε πρώτα. Γιατί αν οι φασματέμποροι χαρίζαν σε εμάς που έχουμε ανάγκη ένα χιτώνα, όταν χειμώνας μανιασμένος μπαίνει, κανένας δεν θα πάθει πλευρίδι. Κι αν όσοι παπλώματα και στρώματα δεν έχουν, αφού πληθούν, σε γουναράδο σπίτες πάρουν. Κι αν κάποιος γουναράς δεν τους ανοίξει, 3 γούνες πρόστιμο ευθύς να πληρώσει». Ναι, μα το Διόνυσο, σωστά μιλούσε. Μα και οι ψωμάδες στους φτωχούς να δίνουν 3 καρβέλια τσάμπα κάθε μέρα, αλλιώς στη φυλακή να τους παστώνουν. Ύστερα ανέβηκε στο βήμα ένας νέος με δέρμα κάταστρο, σαν την οικία, και άρχισε πραγμανίκους του να λέει: «Τη σωτηρία δώστε στις γυναίκες! Ούρλιαξε από χαρά το σκυλολόι! Ουά! Ουά!» Με τα άσπρα μούτρα του συντρομοτσαγκαρέοι. Μονάχα κάποιοι χωρικοί διαφωνώντες έγραψαν και έφτιασαν με σχάσια στο χώμα. Για την αγνωστική, ναι, ματοβία. Ήταν όμως λιγότεροι και εκείνος με τη φωνή του σκέπασε τα πάντα, υμνώντας τις γυναίκες και σε σένα φορτώνοντας κακά. Μίλησε για μένα. Πρώτα πως τους απατεώνασε. Και εσύ. Ας σε ρωτήσει κάτι άλλο. Έπειτα είπε πως είσαι και κλέφτης. Μονάχα εγώ. Ναι, ναι. Και συκοφάντης. Μονάχα εγώ. Και εσύ κι όλοι τούτοι εδώ πέρα που μαζευτήκαν. Και ποιος είπε τα ενάντια. Όμως οι γυναίκες έλεγε πως είναι πράγματι πλάσματα σοφά. Και στην οικονομία δεν τις πιάνεις. Των γυναικείων τελετών τα μυστικά ποτέ τους δεν προδίδουν. Οι άντρες όμως, και μέλη της Βουλής ακόμα να είμαστε, στόμα κλειστό, ποτέ μας δεν κρατάνε. Ναι, μα τον Ερμή, αυτό δεν είναι ψέμα. Έπειτα, σαν δανείζει μία της άλλης, φορέματα, χρυσαφικά, χρήματα, πιστάρι, πάντα τα δίνουν πίσω χωρίς μάρτυρες. Οι άντρες όμως δεν το συζητάνε. Ναι, μα τον Ποσειδώνα, όχι, ποτέ μας. Μακάρι να είναι και μάρτυρες μπροστά. Και έτσι λιβάνιζε μια ώρα τις γυναίκες. Πως δεν σκοφαντούν, δεν κάνουν δίκες, δεν ρίχνουν τη δημοκρατία και άλλα τέτοια. Και ο Δήμος τι αποφάσισε στο τέλος. Των γυναικών δώσαν την εξουσία. Άλλωστε είπαν, είναι το μόνο πείραμα που δεν έχει γίνει και στην πόλη μας τώρα. Το ψήφισαν στα αλήθεια. Αφού το λέγω. Και τώρα αυτές θα κάνουν ό,τι κάναμε. Έτσι είναι. Τότε αυτές μονάχα θα δουλεύουν. Εσένα και όλους σας, η κυρά σου θα σας λέει. Κι έτσι δεν θα ξυπνάω πια από το χάραμα για τις πολλές σκοτούρες βλαστημώντας. Όχι μα τον Ερμή, οι γυναίκες τώρα. Εσύ θα κάθεσαι ήσυχο στο στρώμα σου και θα τις αμολάς με σκουβέρτες. Όλα καλά. Μου μένει όμως μια έγνοια που για άντρες με τα χρόνια μας μικρή δεν είναι. Όταν πιάσουν τα χαλινάρια, μας αναγκάσουν με τη βία Τι πράγμα! να τις γλεντάμε, διάτανε, δεν νιώθεις. Άμα, και αν δεν μπορούμε τότε. Τότε μας κόβουν το φαΐ. Κουνήσου λοιπόν και κάνε ό,τι μπορέσεις. Για το φαΐ σου τέλος πάντων θα δουλεύεις. Με το ζόρι δεν μπορώ καθόλου. Αν το συμφέρον της πατρίδας το ζητά, να μην διστάσεις. Ρίξου στον αγώνα. Άλλωστε, όπως λέει η παροιμία, κάθε βλακιά σε καλό στο τέλος μας βγαίνει. Βόηθα λοιπόν σε βάσμε Αθηνά και εσύ στρανή Θεοί καλό να μας έρθει. Όμως, λιάρισα αρκετά και είναι ώρα και στους άλλους τα νέα να πω. Σ' αφήνω. Γεια σου. Πήγαινε στο καλό, γυρνώ κι εγώ στο σπίτι, τίποτα ρούχα να βρω από τα μπαούλα. Κοιτάτε, άντρες μη μας δειχτούν απ' τους φράχτες
Ίσως να στείλαν γύρω τους γράφτες να συντρίψουν το έργο που τώρα κοινά. Νίκη στεφανώνει, θρίαμβος ενώνει, γυναίκες που παλεύουνε σαν το θεριό. Δόξα ξημερώνει, δύναμη ριζώνει, είμαστε τώρα το νέο αφεντικό. Ρίξτε τα ρούχα, τα σμούνια και γέλια να φανούν τα χιλιάκια, τα μελένια στα μαλλιά σας καρφώστε την καρδέλια. Γιορτάστε τη μία, την άλλη κεράστε. Νίκη στεφανώνει, θρίαμβος ενώνει, τα όλα μας κάνε ομορφιά και μυαλό. Δόξα ξημερώνει, δύναμη ριζώνει, είμαστε τώρα το νέο αφεντικό. Χα! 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 Ως εδώ πετύχαμε, αδερφές μου. Σβέρτα βλέπω, βρηθήκατε κι εσείς. Μαζέψτε τα όλα, πάρτε τα στην άκρη. Και μην ξεχνάτε τα μπαστούνια, τις αρβίλες και ό,τι άλλο είναι πεταμένο εδώ γύρω. Όσο για μένα, θα γυρίσω στο στρώμα πριν ο άντρας μου ξυπνήσει και έτσι θα τελειώσουν όλα με ησυχία. Όπως σε πρόσταξες γίνηκαν όλα. Έργο δικό σου πια να καθορίσεις η κάθε μια μας τι θα πράξει. Εσύ αρχηγός και οδηγητής μας θα είσαι, για την αίμα την Άρτεμη. Ποτέ μου γυναίκα εξυπνότερη δεν είδα. Ευχαριστώ, καλές μου. Αλλά και εσείς με στη συνέλευση, Ανδρεία, δείξατε και θάρρος. Δεν μένει άλλο το λοιπόν, παρά από σήμερα η σύμβουλή μου στην εξουσία θα είσαστε. Καλώς την πραξαγόρα. Πού θα μας έρχεσαι, ποιος άνεμος σε φέρνει. Και εσένα, καλέ μου, τι σε νοιάζει. Άκου κιλόνια, με νοιάζει και με κόφτει. Δεν θα νομίζεις βέβαια πως πλάγιασα με κάποιον εραστή μου. Μπορεί, όχι μόνο μένα. Στο χέρι σου να θες να το ελέγξεις. Και πώς. Για μύρισε εδώ, έχω μύρο. Τι, χωρίς μύρο δεν το κάνουν οι γυναίκες. Εγώ ποτέ, γλυκούλη μου, το ξέρεις. Και τότε τι μου μου έκλεισε κρυφά και ρούχα και παπούτσια. Μία φίλη μου εξωγένναγε τη νύχτα και έστειλε και φώναξε να τρέξω. Γιατί δεν ρώτησες τι φίλης. Μα να μην βοηθήσω τη λεχόνα που πονούσε. Καλέ μου, άντρα μου, τι λες. Μπορούσες πρώτα να μου το έλεγες. Κάτι κακό μυρίζω στον αέρα. Ναι, μα την Άρτεμη και μα την Περσεφόνη μπορούσα να σου το πω. Μα τόσο ήταν η βία και ο κίνδυνος που στο έφυγα όπως ήμουν. Τι όπως ήσουν. Εσύ μου πήρες τα ρούχα, με έκτισες για τα καλά και με σαβάνωσες, λείψανο σαν άνω. Πάλι καλά δεν μου βάζεις λαμπάδες. Γιατί έκανε ένα κρύο και εγώ το πρωινό ταλιάζει δεν τα αντέχω. Τυλίχτηκα λοιπόν με το παλτό σου και σ' άφησα εσένα στη ζεστασιά της κλίνης. Και τα παπούτσια, το μπαστούνι, γιατί τα πήρες. Γιατί ήθελα τους κλέφτες να τρομάξω. Βρόντα να πάω στις πλάκες στις αρβίλες και το μπαστούνι μου ανέμιζε ένα γύρο και έτσι κανένας δεν με ζήγωσε από φόβο. Καλά, καλά. Το ξέρεις όμως πως χάσαμε τον τριόβολο που δίνουν στη συνέλευση. Άνοιξε, μην χωριέσαι. Γέμισε αγορά. Ποιος, η συνέλευση. Όχι καλέ, η λεχόνα. Ήταν να γίνει σήμερα συνέλευση. Ναι, Ματωδία, ξέχασες. Σου το είπα χτες. Τώρα το θυμάμαι. Και δεν ξέρεις ούτε τι αποφασίσανε. Καθόλου. Παρέδωσαν σε εσάς την εξουσία. Ποια εξουσία. Στο μαγείρεμα, μπουγάδα και μοντάρισμα. Το ξέρω. Όχι, μα τους θεούς να κυβερνάτε. Σε τι. Σώσε εμάς, σώσε την πόλη. Τότε μα την Αφροδίτη, η πολύ ευτυχισμένη δίχως άλλο παιδί. Και πώς? Για πολλούς λόγους. Πρώτα, με μέσα εσχρά, κανείς πια δεν θα πλουτίζει. Λέω για τους ψευδομάρτυρες και συκοφάντες. Στο όνομα των Θεών, γυναίκα, μη παίρνεις το ψωμί μου. Ας την αναθυματισμένη να μιλήσει. Θα δείτε ευθύς πως όλοι οι πολίτες θα ζουν με τον ίδιο τρόπο. Ίσοι. Μα τον Ερμή, αν συμβεί αυτό, θα είναι καλοτυχία αυτό δεν μπορεί. Και τώρα, το πρόγραμμά μας θα αναπτύξω. Κι ας είστε μάρτυρες και τρεις όσα θα πούμε. Γυναίκες, πιάστε θέσεις, συναχτείτε. Ο κόσμος παίρνει τον καινούριο του ρυθμό. Κοίτα με θάρρος να τα πεις, καλή μου. Και φρόντισε οι ιδέες σου να είναι όλες νέες. Ο κόσμος τα παλιά τα έχει συγχαθεί. Ισχύει
ησυχία. Όλοι είμαστε έτοιμοι. Σ' ακούμε. Και με μ' αρέσει η συντομία. Ξεκίνα. Για δες που η Πραξαγόρα βγάζει λόγο. Ανάποδα ήρθε ο κόσμος, μα το διά. Ησυχία. Είπε να μην την αναπτύξει κανείς. Αγαπημένοι μου φίλοι, δεν διστάζω να το φωνάξω πως το σχέδιό μας είναι η μόνη σωτηρία για την πόλη. Μόνο φοβούμαι μη στενοχωρήσω και τρομάξω όσους σε θεσμούς παλιούς πιστεύω. Γιατί σας φέρνω την πρωτοπορία. Όσο γι' αυτό καθόλου με δηλιάζεις. Εμάς μονάχα νέες ιδέες μας συγκινούν. Ακόμα και αν την καταστροφή μας φέρνει. Αυτό είναι καλό. Να μην με διακόψει όμως κανείς, ούτε να πει αντιρρήσεις. Προτού τα πω όλα αναλυτικά και τα αναπτύξω. Και πρώτα απ' όλα τα αγαθά θα είναι κοινά. Όλα τα πράγματα θα ανήκουν σε όλους. Γιατί σωστό δεν είναι ο ένας πλούσιος να σακουλιάζει το χρυσάφι σε κελάρια και όλος φτωχός ζητιάνος να γυρνάει. Να έχει χωράφια, ο ένας μέχρι την πεντέλη και όλος ούτε ένα κομμάτι γης για τάφο. Άλλος αμάξια κι άλογα να τρέπει κι άλλος να περπατά μέχρι την πέλα με τα πόδια. Κανένας δεν θα κλέβει. Κανείς δεν θα φθονεί το γείτονα. Κανένας δεν θα είναι φτωχός. Κι ούτε κανείς ενέχειρα θα παίρνει. Όλα τα πράγματα θα είναι κοινά για όλους. Όλα θα είναι κοινά και οι κομπριές μας. Πουλώστε του το στόμα να μην βρίζει. Δεν λείπουνε τα αστεία, ησυχία. Είπε να μην τη διακόψεις πριν τελειώσει. Το λέει ξανά λοιπόν και συγκεντρώσου. Λεφτά, ρούχα, χωράφια και όλα τα άλλα θα είναι κοινά και δεν θα ανήκουν σε κανέναν. Τα κέρδη θα τα παίρνει όλα η εξουσία και θα σας τρέφει. Θα φροντίζει να ευτυχείτε, ρυθμίζοντας με οικονομία τα πάντα. Και τι θα γίνει με όσους γη δεν έχουν. Παρά μονάχα ασήμι και χρυσάφι. Πλούτος που είναι κρυφός. Και δεν τον βλέπεις. Στο κράτος θα τα καταθέσουν όλοι. Και αν κάποιος δεν τα φέρει. Τότε θα έχει ψευδορκήσει. Τώρα κάτι είπες. Πάει, τα κράτησε για πάντα. Και πάλι δεν θα τον ωφελήσουν. Και πώς έτσι. Γιατί κανείς δεν θα τον έχει ανάγκη. Όταν κοινά στην πόλη όλα θα είναι, ρέγγες, ψωμιά, κρασί και μακαρόνια, όσπρια, παλτά, ομπρέλες και στραχάλια, τι κέρδος θα έχει αυτός που τα λεφτά του κρυφά τη νύχτα σπίτι θα μετράει. Αν κάποιου του γυαλίσει ένα κορίτσι και με το τρυπανάκι του ποθεί, το πηγαδάκι της λιγάκι να φαρδίνει. Παίρνει και δίνει από τα κρυμμένα του λεφτά και από τα κοινά το μερτικό του πάλι έχει. Μα τζάμπα θα μπορεί μαζί της να πλαγιάσει. Γυναίστα για τους άντρες οι γυναίκες. Και έτσι καθίσει, θα ζευγαρώνει με ποιο θέλει. Και αν συμφωνούν, θα κάνουν και παιδιά. Και δεν θα πηγαίνουν όλοι. Την πιο όμορφη να τις φύγει τα αγκαλιά σου. Οι πιο άσχημες και οι πιο σημαδεμένες, τις καλεμές από κοντά θα παραστέκουν. Και όποιος την όμορφη ποθεί να γαργαλίσει, την άσχημη θα κουκουλώνει πρώτα. Όπως η Δώνα, αυτό είναι αδικία. Εμείς οι γέροι πάει, θα χαθούμε. Αν πρέπει με όλες τις φρεγάδες της πόλης πρώτα να κτηνοβατήσω, δεν θα μου μείνει ούτε στα νεράκι για τις ωραίες και τις νιές. Μην τρέμεις, καμιά δεν θα σε λυμπιστεί. Κάτσε στα αυγά σου. Γιατί Στο δίνουμε προνόμιο. Τυχεράκια. για σας όλα εντάξει κανονίστηκαν και καμιά νύση αυγή δεν θα είναι άδεια. Μα για τους άντρες δεν μου φαίνεται σωστό. Γιατί τους όμορφους όλες θα κυνηγάνε, οι άσχημοι θα μένουμε στην πάντα. Όλοι οι ψωριάριδες, ζαβοί, σακατεμένοι, θα παίρνουν τα παλικάρια στο κατόπι τη νύχτα σαν βγαίνουν για τσάρκα. Και δεν θα αφήσουν καμιά μας να πλαγιάσει με τους λεβέντες πριν σε αυτούς δοθούμε. Μα τότε όλοι, αλήθωροι και κακαντράκια, φρατζοκέφαλοι και στραβοκαναραίοι, περήφανοι θα γίνουν, ψιλομύτες. Σωστά θα τον απόρρενα και την ιδέα τη βρίσκω αλήθεια δημοκρατική. Θα έλεγα ξερέχασε στα γένια αν βλέπεις κανέναν μεθυσμένο καρβουνιάρι να λέει σε ένα ομορφόπεδο με αρώματα, σε ένα από αυτά με τα χρυσά τα δαχτυλίδια που τρέχει με τα μάξια του στην πόλη και πρόσθετα ασχολείται τους διαβάτες. Δίνε τη μάγκα και έχω τα πρωτεία. Κάτσε στην άκρη να κοιτάς και άμα τελειώσω, περνάς και εσύ δεύτερο χέρι. Μπερδεύτηκα λιγάκι. Σαν θα ζούμε όλοι με αυτόν τον τρόπο, πώς θα ξέρει κάθε γονιός ποια θα είναι τα παιδιά του. Και ποιος ο λόγος. Πατέρα τα ονομάζουνε καθέναν που στα χρόνια του ταιριάζει. Μα τότε οι νέοι θα πνίγουν
Κάθε γέρος δεν θα ξέρουν ο πατέρας του πώς είναι. Αφού τώρα γνωρίζουν το γονιό τους και πάλι τον χτυπούν. Αν δεν τον ξέρουν, εμάς θα μας σκοτώσουν από ξύλο. Αυτά γινόταν πριν. Τώρα, αν θελήσει κάποιος έναν πρεσβύτη να χτυπήσει, θα τρέξουν όλοι να τον εμποδίσουν. Γιατί μπορεί να είναι ο ίδιος τους ο πατέρας. Πριν ήξερε πως ήταν κάποιος ξένος. Τώρα ο καθένας είναι συγγενής τους. Δεν φαίνεται άσχημη ιδέα. Αν όμως έρθει ο επίκουρος που είχε κορμί ξηροτροφείο ή ο ξενοφόντας, ο γνωστός κλεφτοκοτάς και μου φωνάξουνε πατέρα, έσκοπα. Γι' αυτό δεν είναι το χειρότερο. Πώς όχι. Αν έρθει ο Αρίστιδος, συνάμενος κουνάμενος και σε φιλήσει τρυφερά, λέγοντας «Κούκλος είσαι μπαμπάτα». Στα 4 μου ανοίγω το κεφάλι. Το πατσουλί του όμως θα σου μείνει. Αυτοί είχαν γεννηθεί πριν από τον νέο νόμο. Τέτοιος φόβος δεν υπάρχει. Αυτό μας έλειπε μονάχα. Ας είναι. Και στα χωράφια ποιοι θα σπέρνουν, ποιοι θα σκάβουν. Ιδούρη, σε ένα ημώνι θα όταν βραδιάζει να στολίσει σε ωραία και καμαρώνοντας το δείκνο να τραβάσει. Συγγνώμη, μία ερώτηση θέλω να κάνω αν δεν σας τύχει. Ρούχα, ποιος θα μας δίνει να φοράμε? Ό,τι φοράτε τώρα θα κρατήσετε. Και εμείς για σας θα υφάλουμε καινούργια. Μια ερώτηση. Τώρα την έχω πιάσει. Αν καταδικαστεί από το κράτος κάποιος, πρόστιμο να πληρώσει. Πού θα τα βρει, η Νάδικο από τα κοινά θα τα δώσει. Μα δεν θα υπάρχουν δίκες πια. Ακούς, εσύ μάνε το τέλος σου για πάντα. Και το δικό σου άνοιξε το μαρτυρίες. Μα και για ποιο λόγο τα να δικάζουμε. Φτωματοδία είναι φανερότατο. Λόγοι υπάρχουν πολλοί. Τι θα γίνει, για παράδειγμα, αν κάποιος προστάει το δανειστή του δεν θέλει να πληρώσει? Και τα λεφτά που τα βρήκε ο δανειστής, αφού κοινά θα είναι όλα. Θα είναι κλέφτης. Σωστή απάντηση. Σωστή απάντηση. Ναι, μα το Ποσειδώνα. Τώρα σας τρίμωξα και απαντήστε αν μπορείτε. Ο μεθυσμένος βρίσει, δίνει κάπου. Το πρόστιμο πώς θα πληρώσει? Ρωτάμε, η σήμερα είναι το φαΐ και της στο τέλος δεν θα τολμάει παύλος να είναι. Η άδεια του κλέφτη θα του διδάξει. Και δεν θα υπάρχουν κλέφτες πια στην πόλη. Να κλέψει τι, παιδί που το έχει. Και έτσι δεν θα μας δίνουνε τις νύχτες. Όχι αρκεί μαζί σπίτι στη νύχτα. Δεν γυρνάς στους δρόμους όπως πρώτα, γιατί κανείς δεν θα πεινάει. Και αν κάποιος το παλτό σου επιθυμήσει, ευθύς και ευγενικά να του το δώσεις. Κι ύστερα τρέξεις στις κοινές μας αποθήκες. Ένα καινούριο, βελουδένιο να διαλέξεις. Και ζάρια πια, κανένας δεν θα παίζει. Όχι βέβαια, τι νόημα θα έχει. Και τι θα γίνει με το θέμα των αστέρων? Θα κατοικούμε όλοι μαζί από εδώ και πέρα. Μέχρι το βράδυ, τους τοίχους που χωρίζουν τα σπίτια θα έχουν γκρεμίσει. Και έτσι θα μπορούν όλοι να επισκέφτονται τη νύχτα τους φίλους μέσα από κάμαρες άλλων γνωστών περνώντας. Και πού θα τρώμε στα κοινά συμπόσια? Θα στήσουμε εκεί βαρέλια και κρασί και ένα χορό από παιδιά να τραγουδάνε. Ύμνους στους αγριωμένους. Για τους δειλούς, βρισιές. Έτσι ώστε όσοι έχουν λερωμένη τη φωλιά τους να φεύγουν τροπιασμένοι, μην τολμώντας να έρθουν στο δείπνο. Έτσι κάνει οικονομία. Καλό, καλό μα τον Απόλλωνα. Τις κάλπες όμως, τι θα κάνεις, δεν μας είπες. Θα τις κατεβάσω όλες στην αγορά και χρήσιμες θα είναι για λοταρίες. Μέσα θα ρίξουμε κάθε γράμμα του αλφαβήτου. Και ύστερα όλοι θα τραβάνε ένα κλήρο. Αν ένας βγάλει κάπα, στον κήπο το δημοτικό θα τρέξει να προλάβει το φαΐ. Αν άλλος βγάλει θήτα, θα να πάει στο θέατρο την είσοδο τρεχάλους. Γιατί, μήπως θα πάρει αυτόγραφο? Για φαΐ θα λέει. Αν τύχει όμως κανείς το γράμμα να μην προλάβει να τραβήξει, τότε μένει για πάντα νηστικός και όλοι τον διώχνουν. Αυτό αποκλείεται. Άσχολα θα είναι όλα. Και αφού καλά θα πάει και το ποιοι. Θα βγει στους δρόμους με κλεισμένες μεσαιριάνες, με ένα στεφάνι στο κεφάλι, σαν μια βάτα. Τότε θα του ρηχτούν από τα στενά οι γυναίκες, κι άλλος θα του φωνάζει
κάναμε τραγούδι. Η άσχημη τώρα το προβάδισμα, αίσθηση προαιώνια αδικία. Κι όταν εμείς χοροπηδάμε, εσείς στο διάδρομο καθίστε και βαρέστε πάντα. Κυβέρνη, σύνετε. Λοιπόν, τι λέτε για τα σχέδιά μας, δεν σας αρέσουνε? Πολύ, πολύ, πολύ. Εγώ επιφυλάσσομαι να δώσω χρόνο. Χεστήκαμε. Ωστόσο, θα πάρω τις φίλες μου να πάμε στην αγορά τους σεβαστούς πολίτες που τα υπάρχοντά τους θα έρθουν να καταθέσουν να υποδεχτούμε. Κι εγώ μια τις κοπέλες για διαλαρίτρα θα στείλω. Να καλέσουν όλους σας να πείτε για φαγητό. Θα αρχίσουμε από σήμερα να τρώμε. Τότε το πράγμα αλλάζει. Τι σου λέγα, στο κόμμα σας αμέσως προσχωρώ. Στο μεταξύ, θα καταργήσω και τις πόρνες. Γιατί, τι κάνουν οι καημένοι. Φτωχά κορίτσια είναι κι αυτά. Άστα να ζήσουν. Όχι, γιατί μας κλέβουν τη δροσιά των νέων. Πάμε λοιπόν, και εγώ θα ακολουθώ σημά σου να λέει ο κόσμος όλος. Για κοιτάξτε, αυτός είναι της Αρχικίνας ο άντρας. Πάμε λοιπόν, και εγώ πλάι σου θα περπατώ. Να λέει ο κόσμος όλος. Να ο Χρέμης, φίλος του είναι της Αρχικίνας ο άντρας. Εμπρός λοιπόν, καθένας από εμάς ένα βαρβάτο χορό ας αναλάβει. Και όταν γοργά σε πέρα θα το φέρει, θα στολιστεί της νίκης στο στεφάνι. Κοπέλα, εσείς και άντρες συναχτείτε. Διαλέγετε ο καθένας τι θα πράξει. Στον δρόμο μου το λέτε τραγουδώντας. Κοινώ μπροστά και εσείς ακολουθάτε. Θα τα φροντίσω σαν διακρέα καυγά, καλά μαγειρεμένα να βγουν στην αγορά. Δεν θα παραφυλάξω με τέτοια μαΐ, χωρίς να καταπέσει κατά ξυπνοπλή. Ελέγχουν οι νέοι τις όμορφες μυρωδιές πλαγιάζουν με κορίτσια και αφήνουν τις γριές καθέναν που δεν βρίσκω στη μια στην αγκαλιά. Θα δούμε εδώ πόσο και γριές έχουν φωτιά. Έξοχη πράξη, χρήσιμη πράξη, με πήρε μπράβο. Καλά συντάξει και δεν αλλάξει κάθε συνήθεια. Έξοχη πράξη, χρήσιμη πράξη, μπράβο δεχτή μας. Καλά συντάξει και δεν αλλάξει κάθε συνήθεια. Κι όλοι μεθυσμένοι, καθένα στη σειρά, στο στήθο του κορδίσου, για παρπλογιά, τώρα θα γυρνάω και έξω τα παιδιά, κι όσοι και δεν αντρώνουν μια κατακεφαλιά. Πριν το μεσημέρα θα έχουν γκρεμιστεί, οι κύριοι και τα σπίτια θα έχουν πληρωθεί. Άφηνε το σεντιάκι με ήλιο και βροχή, μόνο και τα κακά να βγαίνουν στην αυλή. Έξοχη πράξη, χρήσιμη πράξη, μπράβο στο Χρέμη. Καλά συντάξει και δεν αλλάξει κάθε συνήθεια. Έξοχη πράξη, χρήσιμη πράξη, μπράβο σε όλους. Καλά συντάξει και δεν αλλάξει κάθε συνήθεια. Εμπρός, κοινάμε όλοι τη στετρανή καρδιά. Το οποίο σας προστατεύει, το έργο μαχινά. Εμπρός, βοηθάτε 12 θεοί, το έκεινο στην αγορά να παραδώσω. Απ' την πολλή συγκίνηση τα μάτια μου βουρκώνουν. Έφτασε η ώρα του αποχωρισμού. Θέλω να σας παρατάξω σαν πομπή, και έτσι επίσημα και πανηγυρικά, στο υψηλό μας πλέον τραβάμε. Εσύ όμορφη Σάρα, έβγα πρώτη. Πόσα σακουλάκια με αλεύρι έχεις μέσα σου. Η πρώτη ιέρια θα είσαι εσύ της λιτανίας. Ένας δαδόχος τώρα θα μας έπει. Εσύ περήφανο τυγάρι μου, το δύσκολο του το έργο θα αναλάβεις. Τι μαύρο που είσαι. Λες και μέσα σου καμπουρδίζαν την κουβογιά που βάφει τα μαλλιά του άμμου. Εσύ φιλίδα την τσατσάρα, το ρόλο της Καριάτιδας θα παίξεις. Τώρα, στάνα να πάρω σε σειρά. Έφτασε η σειρά της. Και τώρα εσύ δώσε με θάρρος. Πόσες νύχτες με συντρόπεψες όταν στα νιάτα μου έκανα κατάδες. Στάμε να πάρω στη σειρά και ύστερα τις κερίτρες μου και τις διαπάτες. Και κάπως έτσι πολύ απλή. Τα μαχαιροπύρουνα και τα ψιλολοίδια θα τα αφήσω στο τέλος. Θα είναι αυτά όχλος που ακολουθάει. Τα πράγματά μου εγώ να παραδώσω. Σφάξανε, θα ήμουν βλαμμένος. Να το
Δεν τα δίνω. Θα το κάνω σκεφτό, θα το στριφογυρίσω στο μυαλό μου, θα τα αφήσω να συντεύσει και ύστερα βλέπουμε. Δεν μου στρίψε ακόμα τον υδρότα μου τα λεφτά μου να πετάξω επειδή είπε το κορόμια με τους νόμους τους πανάκους τους άλλαξαν. Θα το καλοσγήσω. Τα κέρδη τις ζημιές. Θα μάθω πρώτα τι ακριβώς συμβαίνει και ύστερα βλέπω. Ο χρόνος δεν μας βιάζει. Γείτονα, πας και μετακομίζεις. Είστε ένα χειροδανιστήριο τραβάς να αφήσεις όλη τούτη τη σαβούρα. Καθόλου. Τότε τι μασκαρλίκια είναι αυτά. Εσύ πώς θα πας στο μπαλιατζή να τα πουλήσεις. Όχι. Αλλά πιστός στο νέο νόμο θα πάω στο κράτος να τα παραδώσω. Να καταθέσεις πας. Ακούω καλά. Βεβαίως. Τότε είσαι βλάκασμα το βία Σωτήρα. Γιατί περνικόνται στο μυαλό σου. Όποιος τους νόμους υπακούει είναι βλακάς. Ποιους νόμους, δύστιχε? Αυτούς που ψηφιστήκαν. Και ποιος τους ψήφισε? Είναι βλαμμένος. Εγώ βλαμμένος? Πού το ξέρεις? Εσύ είσαι από όλους τους τρελούς ο πιο ηλίθιος. Και όποιος στους νόμους υπακούει είναι βλαμμένος, επειδή πάντοτε στους νόμους υπακούω. Και πρέπει ο γνωστικός να υπακούει στους νόμους. Αυτός πρώτος απ' όλα. Μόνο οι βλάκες. Εσύ λοιπόν, δεν πας να καταθέσεις. Περιμένω να δω τι θα κάνουν οι άλλοι. Είναι έτοιμο το έγγραφο να δώσω. Άμα το δω, τότε να το πιστέψω. Το λένε όλοι στην πόλη. Ας το λένε. Πως θα τα πάνε φωνάζουν. Ας φωνάζουν. Όπου με έσκασες πια κι εσύ. Ας σκάσουν. Που να σε κάψει ο Δίας. Ας τους κάψει. Φαντάζεσαι στα αλήθεια πως οι μυαλωμένοι θα παραδώσουν τα πράγματά τους στην πόλη. Μα το Δία, συνήθιο αρχαίο σε εμάς είναι να παίρνουμε και να μην δίνουμε ποτέ. Το νόμο αυτό οι Θεοί μας εδίδαξαν. Δεν έχεις δει των αγαλμάτων τους στα χέρια. Όταν εμείς γονατιστοί τους προσκυνάμε, κάποιο αγαθό παρακαλώντας να μας δώσουν, αυτοί απλώνουν τις χερούκλες τους με βία. Και όχι να δώσουν, να πάρουν θέλουν μόνο. Κάτσε με αναθεματισμένε με κολλάζεις. Έχω δουλειά. Πρέπει όλα μαζί να τα δέσω. Είστε λοιπόν δεν σώνεσαι. Θα καταθέσεις. Θα τα τσουλήσω να τα πάω σαν πομπή. Αχ, τι ομορία. Δεν θα περιμένεις να δώσουν πρώτα οι άλλοι. Τότε πάλι κι εσύ. Και τότε τι θα κάνω? Θα περιμένεις, θα αναβάλεις, θα διστάζεις. Γιατί? Σεισμός μπορεί να γίνει. Πυρκαγιά, πλημμύρα, κακοσημαδιά. Και τότε αμέσως θα σταματήσουν να δίνουνε. Ταλά μου. Αλίμονο μου, θα την απέφυνα. Δεν θα ξέρα τα πράγματά μου που να παραδώσω. Έννοια σου και μεθαύριο αν τα πας θα σου τα πάρουν. Λες, μπορώ να ελπίζω? Τους Αθηναίους τους γνωρίζω καλά. Ψηφίζουν ένα νόμο και σε 2 μέρες πάλι τον αλλάζουν. Θα φέρουν όλοι το. Κι αν δεν το φέρουν, θα δεις που θα το φέρουνε. Μα αν δεν το φέρουν. Θα τους τυπήσουμε. Κι αν είναι πιο δυνατοί σας. Εγώ τα αφήνω και έφυγα. Κι αν θα πουλήσουν. Μα πού να σκάσεις τρισκατάρατε. Κι αν σκάσω. Καλά θα πάω. Εντάξει, ώστε λοιπόν τίποτε εσένα δεν σε σταματάει. Τι Αθηναίοι, όλοι αλλάζουν. Ξέχασες που ψηφίστηκε να γίνει πιο φτηνό το αλάτι και όταν εκείνοι που παστώνανε μπακαλιάρους έβαλαν τις φωνές ότι θα ξεφτυλιστεί το εμπόρευμά τους, το νόμο αμέσως τον καταργήσανε. Α, το θυμάμαι λέει. Και το σκάνδαλο που έγινε με τα χάλκινα νομίσματα. Αυτό μάτω Ερμή, ποτέ μου θα το ξεχάσω. Γιατί την πάτσα χάλους. Είχα πουλήσει τα μπέλια μου και πήγαινα στην αγορά με χάλκινα και νομίσματα το στόμα μου γεμάτο. Ξάφνο βγαίνει κήρυκας και γκάζει. Χάλκινο κέρμα δεν περνάει πια, μονάχα τα σημαίνια. Τα φτύνω κι εγώ λυσσασμένα και αρχίδησα με βία αναγκαστικό. Βλέπεις λοιπόν. Τώρα δεν είναι το ίδιο. Τώρα οι γυναίκες έχουν τις εξουσίες στα βάρη. Αυτές στέκουν επάνω και εμείς κάτω. Γι' αυτό κι εγώ θα φυλαχτώ. Μιας και σηκώνουνε βάρη, κατουριθούνε και μιας και εμείς είμαστε από κάτω τους, ας καταβρέξουν. Διάνος τι μου τσαντουνάς. Εγώ φεύγω. Ακούστε με πολίτες, όλοι. Τρέξτε στην αγορά εκείνα προσμένη. Θα σας μοιράσει κλήρους για φαΐ. Και έτσι καθένας την τάβλα που θα βρει. Είναι στρωμένα για όλους τα τραπέζια. Και τα στολίσαμε με δυόσμια και λουλούδια. Στεφάνια πλέξαμε για να φοράτε. Και τα κρεβάτια δίπλα στα τραπέζια στρώμου. Σαπλώστε, φάτε, πιείτε. Κουρδίστε τις κοιλιές να γουργουράνε. Τις ελμολες άδειες, γιατί απόψε τουλάχιστον από 3 φορές θα φάμε.
Και μην ξεχνάτε, σας περιμένουν σκόρδο κρεμμύδο παστογαλέι και μυζητροπιτή αυγοσαλάτα και πιτονόσπουρ για τα πονταράκια και χοιρινομοσχαρινές μπριζόλες με πίπωνα καρπούζα μαρμελάδα και ρετσίνο κοκκινέλο μοσχάτο και μπακλάβα πουτικό γρανίτα και σαλατολοκανικό σούπα κι άλλα τόσα. Βιαστείτε, μην χασομεράτε, το γλέντι αρχίζει. Μπρος λοιπόν, στους νόμους πρέπει να υπακούμε. Ναι, προχωράμε. Εσείς, πού πάτε? Αφού δεν έχετε παραδώσει, στο δείπνο. Ανάμυαλες δεν είναι, θα σας διώξουν, αφού το έξι δεν έχετε καταβάλει. Μα θα το καταθέσω. Πότε? Μη φωνάζεις. Το κράτος δεν θα χάσει κι αν αργήσω. Τι δηλαδή? Λέω πως θα είναι κι άλλοι που ύστερα από εμάς θα καταθέσουν. Στο δείπνο τόσο πας. Τι θες να κάνω. Τα έργα του κράτους πρέπει να βοηθάνε. Κι αν σας εμποδίσουνε, θα μπω στη ζούλα. κι αν σας χτυπήσουν, μήνυση θα τους κάνω. Κι αν σας κοροϊδέψουν, Θα σταθώ στο μαγειριού την πόρτα. να κάνεις τι? Να αρπάσω τα φαγιά που φέρνουν τα παιδόπουλα στον κήπο. Καλά, θα δούμε. Εγώ φεύγω. Θα σε βοηθήσω εγώ. Ποιος φυλάξει? Εσύ? Εσύ είσαι ικανός όταν στην αρχική να παραδίδω να πεις πως όλα τότε είναι δικά σου. Αν να κουρεύεσαι, σαφρακασμένη. Μα το τι θα κάνω τώρα? Θα βρω έναν τρόπο ώστε τα πράγματά μου σπίτι να κρατήσω και πάλι από το κοινό φαΐ να τρώω. Το βρήκα. Θα μας καρευτεί ο ιερέας. Αυτοί κανενός δεν δίνουν κι όμως τρώνε πάντα στο τραπεζιού του κεφαλίου. Μπρος λοιπόν, καιρός για χάση υποδεμένη. Την πόλη μας η αδικία βυζένει. Τα τηγάνια, τα ψιά και λοιπά αγαθά στην πλατεία θα στήσω μετά τις 9. Όσοι βρήκα μου φέρετε τώρα μπροστά, τόση δύναμη θα έχει αυτό που αρχινά.
πάνω μου έφυσα, θα ξεθυμάνουν. Στέκω μόνη, το τούλι μου το ειδονικό φορώντας και με τραγούδια λάχνα τους προσμένω για να τους κρατήσω. Ω, μούσες εσείς, βοηθήστε τη φωνή μου να τυχήσει σε ένα βαρύ, βαριόλικο σκοπό. Νερό, νερό για την καργάρα μου. Μη σκύβεις, Δέσα, παρακασμένο λείψανο, θα πες. Τι ψάχνεις? Θα ρίξεις πως λείπω και θα έμπαινε σέρινο αμπέλι να τριγύσεις τους αγαπητικούς με τα τραγούδια σου. Εδώ είμαι εγώ και τραγουδώ καλύτερα σου. Αν και να ξέρεις, τραγούδια οι θεατές βαριούνται. Άντε να παυτωθείς κι άφαμε σε ησυχία. Μαέστρο, πιάσε ένα ντο παρακαλώ. Μαέστρο. Αϊ, πανάθεμάτων, χάθηκε κι αυτός τη μουσική του. Τότε λοιπόν κι εγώ μονάχη, με ένα ταμπούρο συνοδεία, θα τραγουδήσω. Κάνε ουριγάκι κι εγώ αμέσως θα σου κάνω, γιατί στα πράγματα αυτά τα λόγια είναι περιττά. Ξέρω πως δεν σ' αρέσουν μόνο οι άντρες, μια και τις λες που το ρυθμοποιείς. Όμως δεν σε ζυγώνουν ούτε σκύλοι, γιατί μεγάλο με τον αγωνιστή. Μα πού να σπάσει το κρεβάτι όταν κουνιέσαι, γιατί για φιλοφίτη να φιλήσεις. Σε ποια τα λες αυτά, μωρή? Σε μένα? Τραγούδα κάποιες όσο θες. Κανείς δεν θα σε πλησιάσει πριν με περιλάβει. Αν είναι να σε παρελάβει για κηδεία, τότε ασφαλώς εσένα να τα πει. Άιντε να χαθείς από το γυροχωρήτρα. Μπα, έχεις φίλο? Σίγουρα είναι ο Χάρος. Ζυγώνει, δάκος, ο έρωτα δες, τρέμει. Σε μένα να έρχεται και είναι λίγο πιωμένος. Σε μένα, μαϊμουδόμουρη. Σε μένα. Τραβήξου μέσα για να δούμε που θα ράξει. Καλά, τραβήξου όμως και εσύ από το μπαλκόνι. Είμαι περήφανη. Η δύναμη μου ξέρω. Κι εγώ το ίδιο. Φεύγω λοιπόν. Κι εγώ πάω. Καλά, καλά! Τώρα θα πεις χαμένε! Θα κατέβω κρατώντας τον νόμο σας παπί και θα στη σπάσω την κεφάλα σας τα μνή! Θεοί, βοηθήστε με τη στράτα τη σωστή να βρω, που θα με πάει στην καλή μου, γιατί μόνος μου χάνω την Ανατολή, μα και τη Δύση. Πουθένα είναι ο δρόμος. Εδώ, όχι. Αλλά εκεί, εδώ, ζαλίστηκα την πίστη μου. Καλή μου! Εδώ είμαι και πιστή σε περιμένω. Τη γριά ξεγέλασα και τώρα είμαι δική σου. Μ' άκουσε πρώτα ένα τραγούδι που για σε θα ψάλω, μέχρι να σου περάσει το μεθύσι. Ένα τραγούδι ερωτικό, καινούριο. Ποτέ σου δεν το άκουσες ως τώρα. A boy went back to Galilee because he missed the scenery, the native dances and the charming songs. But wait a minute, something's wrong, 'cause nowadays spring τα γυαλιά σου εγώ, θα πέσω και θα πω πόσο σε αγαπώ. Άφησες ένα βράδυ να σου πιάσω τον ποπό.
την αγκαλιάσω εγώ. Θα πέσω και θα πω πόσο σε αγαπώ. Θα πείσεις ένα βράδυ να σου πιάσω το ποπό. Νεαρέ μου, τι χτυπάς, με γυρεύεις. Εσένα, από πού και ως πού? Αφού χτυπούσες. Κάλλιο έχω να πεθάνω. Γιατί ψάχνεις με τη λοστάρα σου αυτή τη σηκωμένη. Κάπου να τον εκρύψω. Βρας, σε μένα. Θα τον εκχάσω να τον κρύψω μέσα σου. Τι θέλω να πεις, ψυχήσου μα τη μοίρα. Όσες πέρασαν την 60η παραγράφονται. Σήμερα εκδικάζονται, όσοι την 20η δεν ξεπερνούν. Οι νόμοι αυτοί πιτσούνι μου παλιώσαν. Τώρα καινούριος νόμος εφαρμόζεται. Για όσους θέλουν, ναι. Όσοι δεν θέλουν. Όσοι δεν θέλουν, τους κόβουν το φαΐ. Μονάχα. Πολύ καλά. Θα πάω να χτυπήσω την πόρτα της καλής μου. Πρώτα διψάει για χτύπημα η δικιά μου. Δεν είναι όλα για αυτολογία. Ξέρω πως μ' αγαπάς, μα είσαι φιλούλης. Δώσ' μου τα χείλια σου να τα φιλήσω. Το φίλο σου φοβάμαι. Ποιο φίλο μου? Το ζωγράφο. Ποιο ζωγράφο? Που τη σαρκοφάγου ζωγραφίζει. Τραβήξω από εδώ, μη μας δει και σκούζει. Ξέρω τι με τσακπίνει μου. Εγώ ξέρω. Τότε λοιπόν, τα αστεία να τελειώνουν. Μου τύχες με τον πλήρω και σε παίρνω. Πάνε μια διαθήκη πρώτα, αφήνοντας εμένα κληρονόμο και ύστερα θα δούμε. Σ' όλα τα λόγια. Μετά σε λαύρα. Δεν κρατιέμαι. Παιδιά της ηλικίας σου παραδέσου. Εμένα πάλι, όχι κορίτσια σαν και εσένα. Τραβήξω από εδώ, ανεμαγαρισμένη. Τώρα θα δεις. Θα στήσετε με το ζόρι. Θα σου διαβάσω την απόφαση της πόλης. Αν ένας νέος, μια νέα λαχταρά, θα κοιμηθεί πρώτα τουλάχιστον με μια χρειά. Και αν φέρνει αντίρρηση και κάνει το αντράκι, τότε κι αυτή θα τον τραβάει από το πουλάκι χεράκι. Μορφωμένος. Στους νόμους πρέπει να υπακούμε πάντα. Θα σου πληρώσω λίτρα να μ' αφήσεις. Δεν έχει πέρασει το χρηματιά. Καταργήθηκε. Κι αν είμαι ανίκανος. Άσε τις υπεκβηγές. Τι μένει λοιπόν εγώ να πράξω. Θα έρθεις μαζί μου. Είναι απολύτως ανάγκη. Δεν παίρνει άλλο. Βοήθεια! Με βιάζουν! Άσε τις βλακίες και προχώρα μπρος. Καλά λοιπόν, δεν υπάρχει σωτηρία. Στρώσε θυμάρι στο κρεβάτι. Άναψε τις λαμπάδες γύρω-γύρω. Μαυγές κορδέλες. Λουλούδια και λιβάνι. Κι εγώ θα καταθέσω ένα στεφάνι. Στεφάνι θα μου φέρει. Είναι δικός μου. Δεν άρχισα πολύ αυτός. Απλώς τα όπλα μου ήθελα να βρω και να τα φέρω. Εσύ και πού τον τραβάς, για πες μου. Στο σπίτι μου, πού άλλο. Εσένα τι σε κόφτει. Σου πρέπει νέος, θα μπορούσε κι όσοι να είναι. Αν τέτοιους νόμους όλοι ακολουθούμε ή τίποτα στην αγγελίσει πόλη. Τράβα τα σχέδια σου, είναι δικός μου. Έχεις στην κλίμα την αέρα ή σου πετάω το επόμενο αέρα. Έφυγες. Θα σε ξεσκίσω τώρα. Αναχαθείς. Αναχαθείς μολυσμένη η Σάρα. Σουρτουκομαχαρισμένη. Απ' το Δία να το βρεις. Φεύγω. Θα το πληρώσεις. Να το ξέρεις.
Ευχαριστώ. Με έσωσες. Στα αλήθεια. Όμως, σαν μπούμε μέσα, μεγάλη και χοντρή ευγνωμοσύνη θα σου δείξω. Στα να'θ μαθώνα, φοβάμαι. Εσύ που το λες, είναι δικός μου. Ο νόμος πεντακάθαρα το λέει. Έλα στην αγκαλιά μου, αγαπημένε. Το στήθος μου ανάπαυση θα βρεις. Λίγη της τι με προσμένει. Η γη σε ξέρασε, είχαμε ροστιχιό. Και δεν είναι χειρότερη απ' την άλλη. Εμπρός, προχώρα. Σώσε, καλή μου. Δες με τη γη σε με τραβάει. Ο χαμένος. Σε τραβάω εγώ, μα ο νόμος. Ποιος νόμος, που είσαι σαν απόστημα που βρωμίζει τον αγέρα. Σώσε με, καλή μου. Θα σκάσω. Ανήπορη με να βοηθήσω. Δεν αντέχω την πόχα που ξοπίσω τη Σαββίνη. Και θέλεις, ας σου σταθώ σε παραστάτες. Μα λείπουνε τα λόγια τριμερούδι μου. Τώρα και τα τραγαλίζω με λατάρα. Στάσου, ασυγιά. Απ' το φόβο θα κάνω πάνω μου. Προχώρα και τα κάνεις μη. Αν με πας εκεί μέσα, θα βγάλω τα τερά μου. Φοβάμαι. Δεν κρατιέμαι. Ορίστε. Μου φύγαν. Τράβα μπροστά και θα σε πλύνω μέσα. Είναι ρε μου. Πού πας μ' αυτή είναι. Δεν πάω. Δεν πάω. Με τραβάει με το ζόρι. Δεν βλέπεις. Όποια και να είσαι. Βοήθησέ με. Καλό να σε έρθει γιατί με ρήμαξε. Πάνα. Ποδία. Πιο σκουρή χωρίμα. Ελάτε. Τι στοιχείο είναι αυτό. Κουρακοτάκος. Μπαρμπούδα. Χαμελέοντας. Τι φάντασμα που βγήκε από τον Άδη. Άσε τις βλακίες και έλα εδώ μαζί μου. Όχι από εδώ Βάρνη. Ποτέ δεν τον αφήνω, ποτέ. Ούτε κι εγώ. Σκασμός. Δικός μου είναι. Άμα με ξεζουμίσετε, πώς θα βρω τη δύναμη στην όμορφη να πάω. Αυτό είναι δουλειά δική σου. Κάνε ό,τι σου λένε. Ποια πρέπει να διαλέξω να τελειώνω. Ο νόμος λέει εμένα ακολουθήσει. Όχι, αν στον δρόμο του βρει μια γριά, πιο τέρας. Πώς θα μπορέσω και με τις δύο, πώς θα μπορέσω. Μαζί μου θα έρθεις. Όχι, δεν με αφήνει αυτή. Όχι, ποτέ μα τον Ερμή, δεν τον αφήνω. Ούτε κι εγώ, ποτέ. Ποτέ. Δεν μπορώ άλλο, δεν μπορώ, αφήστε με. Αφήστε με. Καλή και τρισαλή, ο δυστυχισμένος. Όλη νύχτα, σαν πια στρίγκλα θα πηδάω. Το ξημέρωμα δεν να με παραλάβει τ' άλλο το στοιχείο που έχει τακείο για μούρι. Δεν είμαι, ματωδία, ο πιο βαριόμυρος με τέτοια τέρατα που μπαίνω να αρμενήσω. Μα όπως είναι πιθανό, με πνίξουν στο ταξίδι μου αυτές οι γκριές γοργόνες. Θάψτε με στην πασιά του λιμανιού και χτίστε σε πάνω ζωντανές, σαν νεκρικές ιδρύες. Δεν θα κερδίσεις τίποτα αν το βάσεις. Θα ορμήξω στο κρεβάτι σου κι εγώ. Όντως ευλογημένη μέρα για όλους. Ευτυχισμένοι γη, καλότυχοι πολίτες, γείτονες, φίλοι, τρέξτε να γιορτάσετε υμνώντας την κυρά μου που ταξίζει. Τώρα τραγούδια, γέλια και χαρές αρχίζουν. Κι εγώ, της πραξαγόρας η πιστή δουλεύτρα, μοίρασα το κεφάλι και το κορμί μου με αρώματα μεθυστικά. Για να γλεντήσω, κήπια κρασί της θάσου, 2 κανάτες. Αυτό, μα τους θεούς, το πιο καλό είναι μύρο. Τα άλλα σκορπάνε τα αρώματά τους στον άνεμο με αυτό, ήρθε και καρφώθηκε στα 2 μου τα μελίγια και με τραβά με βία χορό να σύρω. Αχ, και δεν μπορώ να κρατήσω το κορμί. Πετούν τα πόδια μπρος, πετιέται το κεφάλι. Τη λύπη, τη ξεχνώ. Τώρα ξαναγεννιέμαι. 2 λόγια ακόμα, φίλοι μου, πριν αρχίσει το γλέντι, ο χορός και το τραγούδι.
Στο πανηγύρι αυτό σας καλούμε όλους. Και εσάς, και εσάς, και εσάς. Γυναίκες, άντρες, γέροι και παιδιά. Για σας καινούργιες μέρες ξημερώνουν. Μαζί μου ελάτε και αν κάποια στεναχώρια στην ψυχή σας έχει ριζωθεί, τώρα ξεχάστε τη. Θα έρθει καιρός που όλα θα γιατρευτούν. Σήμερα η χαρά ας μας στεφανώσει. Ξέρω ότι απόψε βράδυ κάποιοι από εσάς ξαφνιάστηκαν. Καθώς γκρεμίσαμε τους νόμους τους παλιούς. Καθώς τσακίσαμε όλες τις παλιές συνήθειες. Που μια αλήθεια κρύβουν. Με νέο ρούχο να τις ντύσουμε. Έτσι, που να μοιάζουν καινούργιες. Βλαστήμησαν 2-3 απαγανάκτηση για αυτή μας την ασέβεια. Οι πιο πολλοί γελάσανε. Όμως και τούτοι και όλοι είμαι σίγουρη πως ξέρουν ότι δεν άλλαξε ποτέ η ψυχή του ανθρώπου. Παραμένει η ίδια, πάντοτε. Δονούμενοι, χαρούμενοι ή θλιμμένοι. Μα ζωντανή. Από τον καιρό που ο ποιητής μας έγραψε τούτη την κωμωδία. Και έτσι δεν έχω τίποτα άλλο να σας πω. Και μια ευχή σας δίνουμε από τα βάθη της καρδιάς μας. Τα όνειρα, τους καημούς και κάθε σας ναυτάρα, σύντομα η ευτυχία να στεφανώσει. Εδώ, απόψε όλοι, φτάσαμε με τον Αριστοφάνη και το έργο αυτό πρέπει άλλης πες που μας έχει ξετρελανεί και την νυχτιά αργά θα θυμόμαστε την πικρή αλήθεια ότι όσο μπαίνει μπροστά το πείσμα η αλλαγή δεν θα φέρει βοήθεια. Because he missed the scenery.